οποίο έχει ξεκινήσει πιλωτικά το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και αφορά την παρατήρηση απώλειας των μελισσών. Εσάς πώς σας βρίσκει ως Ομοσπονδία? Είναι ένα πρόγραμμα που το στηρίξαμε. Με δική μας απέτηση συμμετείχαν στην διεκπεραίωση αυτού του προγράμματος, στο τρέξιμο του προγράμματος και εργαζόμενοι στα κέντρα μελισσοκομείας, που είναι ένας θεσμός στα κέντρα μελισσοκομείας, τον οποίο η Ομοσπονδία στηρίζει, και έχω πει προσωπικά, με εξισοδότηση βέβαια του Διοικητικού Συμβουλίου, ότι εάν ποτέ η πολιτεία τασσόταν ενάντια στη λειτουργία των κέντρων μελισσοκομείας, θα ήταν το σημείο για πόλεμο. Είναι τόσο σημαντικό για μας η λειτουργία των κέντρων μελισσοκομείας. Πιστεύω δηλαδή ότι και αυτό το πρόγραμμα θα βγάλει συμπεράσματα, αργά μένα, αλλά θα βγάλει συμπεράσματα. Εμείς δεν αρκούμαστε στο να λέμε έχουμε πρόβλημα από αυτό και από εκείνο και από το άλλο. Καλό είναι και οι έρευνες να τρέχουν ταυτόχρονα. Καλό είναι να πιστούν και οι πιο άπιστοι ότι αντιμετωπίζουμε πρόβλημα από τα φυτοφάρμακα, ότι έχουμε προβλήματα και άλλα τα οποία έρχονται, το ένα φέρνει το άλλο. Καλό είναι να γίνονται όλα αυτά και είμαστε μαζί τους. Δεν έχουμε καμία, συνεργαζόμαστε πλήρως. Ολοένα και περισσότεροι μελισσοκόμοι πλέον επιλέγουν να στραφούν στην παραγωγή των λεγόμενων προϊόντων της Κυψέλης, παρόλο που μέχρι και σήμερα οι έλεγχοι για παραβάσεις είναι μηδενικοί, με αποτέλεσμα οι μελισσοκόμοι να μην προστατεύονται. Αναφέρατε ότι το ελληνικό μέλι είναι ιδιαίτερα ποιοτικό. Ποια είναι αυτή η ποικιλία που έχει ξεχωρίσει στην προτίμηση του κόσμου εντός και εκτός Ελλάδα? Να σας δώσω 10 αυτούσια μέλια σε εσάς, μπορεί να σας αρέσουν 2. Συνηθίζει ο κόσμος να λέει «Α, αυτό είναι καλό, αυτό είναι καλό, τα άλλο δεν είναι καλό». Να μάθουμε να λέμε «Αυτό μου αρέσει, εκείνο μου αρέσει, εκείνο δεν μου αρέσει». Τα ελληνικά μέλια έχουν πολύ, δηλαδή σε ένα μέρος, αν βάλουμε τα μελίσια μας 10 χρόνια, δεν θα βγει ποτέ η ίδια γεύση. Αυτό εξαρτάται δηλαδή από τα λουλούδια που κάθε χρόνο βοηθάει ο καιρός και αναπτύσσονται και μας δίνουν τις ιδιαίτερες γεύσεις. Έχουμε ποικιλία μεγάλη, πολύ μεγάλη ποικιλία. Στο έλατό μας δεν είναι αυτούσιο αυτό το 5-10%, 15% όλη τη χρονιά που είναι από ανθόμελα μέσα. Αυτό δίνει και μια διαφορετική γεύση πέρα από τα γενικά χαρακτηριστικά. Άρα κάθε μέλι έχει τα δικά του χαρακτηριστικά. Επίσης δεν παράγουμε, σπάνια έχουμε σταθερή παραγωγή από κάθε ποιότητα. Οπότε οι εξαγωγές μας πρέπει να στηρίζονται σε αυτό το εμβόλυμο. Δηλαδή αυτό το μέλι έχουμε φέτος. Να το βλέπουν και να το παίρνουν. Πιστεύω ότι ο παραγωγός έτσι πρέπει να κινηθεί, πέρα από τις μεγάλες εταιρείες, οι οποίες κινούνται με τους δικούς τους κανόνες και δεν μας ενοχλεί αυτό. Οι παραγωγοί έχουν ξεκινήσει εκτός από το μέλι να παράγουν εντός εισαγωγικών και άλλα προϊόντα της Κυψέλης? Βέβαια, πάρα πολλά προϊόντα. Η γύρι και η γύρι που έχουμε στοιχεία. Τα τελευταία 4 χρόνια σχεδόν κάθε χρόνο αυξάνει την κατανάλωσή της στην Ελλάδα 30-40% από τα στοιχεία που έχουμε. Πολλοί μελισσοκόμοι μαζεύουμε και γύρι, πολλοί μελισσοκόμοι παράγουν βασιλικό πολτό, πολλοί μελισσοκόμοι ασχολούνται και με την πρόπολη, με το κερί. Το δηλητήριο είναι το μόνο που ακόμη δεν έχει περπατήσει, γιατί είναι πολύ δύσκολο και βέβαια αυτό πρέπει να έχεις μια συνεργασία, είτε να στήσεις είτε από το κράτος μια βοήθεια για να το προωθείς κάπου, ξέρω εγώ, είτε να υπάρχει συνεργασία που θα γίνει ένα μεικτό πρόγραμμα με εταιρεία η οποία θα χρησιμοποιήσει. Όμως μιλάμε συνεχώς για το μέλι, γιατί αυτό ξέρει πολύ ο κόσμος. Με μόνο το μέλι δεν μπορεί να ζήσει ο μελισσοκόμος. Δεν μπορεί να ζήσει με μόνο το μέλι. Σίγουρα οι γύρι που έχουν πολύ μεγάλη βιοποικιλότητα, έχουν πολύ πλούσια γύρι. Η γύρι είναι ένας καλός τομέας ενασχόλησης δηλαδή των μελισσοκόμων, όπως και ο βασιλικός πολτός. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στη φάση, έχουμε ζητήσει και χρηματοδοτείται από τον κανονισμό η κατάθεση φακέλων για να ενταχθούν στον κώδικα τροφίμων και ποτών η γύρι και ο βασιλικός πολτός. Δεν υπάρχει στον κώδικα όλης της Ευρώπης, να τα ξέρετε αυτά. Και στην Ελλάδα μας ρωτάνε πόσο βασιλικό πολτό παράγεται, δεν ξέρουμε. Γιατί ούτε την κατανάλωση την ξέρουμε, μιας και πουλιάται χέρι με χέρι, όπως και το μέλι. Δεν βρίσκει ούτε η πολιτεία, ούτε εμείς βρίσκουμε ακριβώς πόσο μέλι παράγουμε. Απλώς από τις πληροφορίες που έχουμε υπολογίζουμε στο περίπου πόσο είναι. Και ο βασιλικός πολτός
ζητάμε να γίνει αυτό για να μπορέσει να ξεχωρίσει από τον εισαγόμενο. Μας έχει ρημάξει αυτό το κινέζικο, όλοι εγώ που θα δείτε, εντός εισαγωγικών μελισσοκόμοι πουλάνε δικό τους πουλτό, ενώ δεν έχουν δει, δεν ξέρουν καν πώς παράγεται. Και όμως αυτό γίνεται δυστυχώς. Όπως γίνεται σε όλα τα αγροτικά προϊόντα, όπως γίνεται σε κάθε εμπορική δράση, πάντα υπάρχουν αυτοί. Όμως δεν προστατεύεστε σε αυτό με κάποιον τρόπο, δεν γίνονται ενδεχομένως έλεγχοι που θα μπορούν να σας προστατεύσουν. Αν δεν είναι στον κώδικα, δεν μπορεί να γίνει και έλεγχος επί της ουσίας. Άρα λοιπόν, πώς θα ξεχωρίσει το ελληνικό με αυτό, αφού καν δεν ξέρουν τι είναι ο βασιλικός πουλτός, για να τον ελέγξουν και να πούνε ότι πουλάει ο Ντούρας ο Βασίλης βασιλικό πουλτό και είναι και ελληνικός. Στην αρχή δεν ξέρουν να απαντήσουν οι υπηρεσίες αν είναι βασιλικός πουλτός. Υπάρχουν μεν τα στοιχεία που βρίσκουν, που ξέρουν, αλλά δεν είναι κατοχυρωμένα. Όταν μπει στον κώδικα και γραφούν τα χαρακτηριστικά και τα συστατικά και όλα αυτά, από εκεί και πέρα αρχίζει το πρώτο βήμα το να ελέγχουμε και να ξεχωρίσουμε και να μπορέσουμε να ξεχωρίσουμε το ελληνικό από τα εισαγόμενα. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό αυτό το να ενταχθούν. Και πιστεύω ότι αφού θα καταδεθούν, σε αυτό ασχολείται ο κ. Στρασιβούλου, ο καθηγητής από το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκη, ο οποίος θα καταθέσει τους φακέλους όπως έχει υποσχεθεί μέχρι τέλος του χρόνου. Μετά το Ανώτατο Γενικό Συμβούλιο του Κείμενου του Κράτους πιστεύω ότι θα εντάξει στον κώδικα και από εκεί και πέρα θα έχουμε, πέρα από το μέλι που είναι, ας το πούμε, που ελέγχεται πλήρως και γνωρίζουμε πλήρως ποιο είναι, θα έχουμε και την γύρ και το βασιλικό πουλτό. Απομένουν κι άλλα στην πορεία. Αλλά είναι πολύ σημαντικό αυτό το βήμα. Ο κόσμος έχει ξεκινήσει να προτιμάει, να αγοράζει, να τρέφεται, να χρησιμοποιεί τη γύρι, το βασιλικό πουλτό στη διατροφή του. Πάρα πολύ και τα χρόνια αυτά, επειδή είμαι επαγγελματίας μελισσοκόμος, ζω με αυτή τη δουλειά δηλαδή. Έχω καμιά 500 κυψέλης που δουλεύω. Βλέπω ότι τα χρόνια που συγκεντρώνω γύρι κλπ. Η απέτηση είναι μεγάλη του κόσμου. Κάθε χρόνο είναι και περισσότεροι αυτοί. Πληροφορούνται από τη δουλειά που κάνουμε και εμείς με το περιοδικό μας, που μεταφέρουμε άρθρα, εμπειρίες κλπ. Το πόσο ωφέλιμα είναι. Και πάρα πολλοί πολίτες, συνάνθρωποι μας προσπαθούν να αντιμετωπίσουν και προβλήματα υγείας. Πέρα από το να ενισχύσουν τον οργανισμό τους, να αντιμετωπίσουν και προβλήματα υγείας με τη χρήση της γύρης, του βασιλικού πουλτού κλπ. Έχει αρχίσει να μαθαίνει ο κόσμος. Και όπως έχει μάθει και για το μέλι, δεν είναι και το μέλι απλή τροφή, είναι κάτι παραπάνω. Έτσι και για τη γύρι και το βασιλικό πουλτό ξέρουν ότι είναι σίγουρα κάτι που είναι ενδιάμεσο από το φάρμακο και από την τροφή, δεν είναι απλώς τροφή. Η πρόπολη πιστεύετε μπορεί να βρει και αυτή το δρόμο της ως προϊόν της κυψέλης? Η πρόπολη έχει βρει το δρόμο της εξίσου σε πάρα πολλούς πολίτες. Γιατί ενισχύει το νοσοποιητικό μας σύστημα, βοηθάει σε πάρα πολλά. Την πρόπολη την χρησιμοποιούν και εταιρείες και τη βγάζουν στα φαρμακεία, σε φιαλίδια κλπ. Είναι σημαντικό το ότι απλώς δεν έχει βρεθεί, επειδή πρόπολη που παράγεται σε διαφορετικά σημεία έχει διαφορετικά συστατικά, αλλά το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Αυτό δεν ξέρω αν κάποια στιγμή θα στανταριστεί ή όχι, αν θα μπορέσουμε να σκεφτούμε, να προτείνουμε, αν κάποιοι επιστήμονες μας τα δώσουν έτοιμα κλπ. Αλλά σίγουρα είναι μέσα στη ζωή του πολίτη η πρόπολη. Τώρα, Έλληνες δεν συγκεντρώνουν πολύ πρόπολη, Έλληνες μελισσοκόμοι για να την εμπορευτούν. Συγκεντρώνουν όμως και φτιάχνουν οι ίδιοι, όπως και εγώ. Φτιάχνουμε και δίνουμε στους γνωστούς μας για να είναι ένα χρήσιμο εργαλείο για την προστασία της ζωής μας και της υγείας μας. Σημαντική τάση αποτελεί η στροφή των νέων στη μελισσοκομεία, που ωστόσο ενέχει δυσκολίες και κινδύνους για αυτόν που το βλέπει απλά ως μια διέξοδο και όχι ως επάγγελμα. Δεν βλέπετε τους νέους να θέλουν να ακολουθήσουν τον κλάδο της μελισσοκομείας, με δεδομένη φυσικά την ανεργία που υπάρχει και την επιστροφή που βλέπουμε πολλούς προς την ύπαιθρο από πολλούς? Κοιτάξτε, εποχή κρίσης όλοι ψάχνονται. Σαφώς και νέοι άνθρωποι κοιτάνε να γίνουν μελισσοκόμοι και θεωρούν, πέρασε ένα μήνυμα ότι η μελισσοκομεία είναι εύκολη για να ζήσουμε. Εγώ λέω ότι ναι, από τη μελισσοκομεία μπορούν να ζήσουν κι άλλοι. Όμως χρειάζονται πολλές δαπάνες και πολλή γνώση. Πρέπει να έχει την αποθήκη του, να έχει το αυτοκίνητό του, να έχει τα χρήματα να αγοράσει τα μελίσια, να έχει τα χρήματα να
τα φροντίζει για ένα χρόνο, να ζήσει και αυτός για ένα χρόνο και βλέπουμε αν θα αρχίσει να εισπράττει μετά. Είναι δύσκολο, δεν είναι τόσο εύκολο όσο παρουσιάζεται. Όμως είναι καλό το ότι ενδιαφέρονται νέοι άνθρωποι να μπουν στη μελισσοκομεία, γιατί κάθε χώρος, κάθε παραγωγική δομή πρέπει να ανανεώνεται. Δεν γίνεται να γυράζει συνεχώς, όπως έχουμε την περίπτωση της Χαλκιδικής, που δυστυχώς δεν μπαίνουν πολλοί νέοι, γιατί υπάρχει εκεί ευκολότερη απασχόληση είτε με τον τουρισμό είτε με κάτι άλλο. Δεν μπαίνουν πολλοί νέοι στη μελισσοκομεία και ευθύνη η μελισσοκομεία εκεί πέρα, που παλιότερα είχε πολύ μεγάλη δύναμη και συνεχίζει να έχει, αλλά αυτή είναι γιατί γεράζουν οι μελισσοκόμοι. Είναι καλό τώρα ότι μπαίνουν καινούργοι. Πιστεύω ότι η πολιτεία πρέπει να το δει πιο σοβαρά, να δώσει τα κίνητρα που δίνει για όλους τους αγρότες, να τα δώσει και για τους μελισσοκόμους και να μην κάνουν παιχνίδια με μικρότερες χρηματοδοτήσεις στη μελισσοκομεία κλπ. Και να σας πω, η γνώση είναι εξίσου ακριβή. Δηλαδή, αν βάλουμε από τη μία τη μεριά τα οικονομικά, που αυτά τα θέλω που να έχω για να ξεκινήσω από τη μία, και βάλουμε τη γνώση από την άλλη, πιθανώς η γνώση να έχει βαρύτερο αποτέλεσμα. Δηλαδή, χρειάζεται γνώση. Και ας ζούμε στην εποχή της υπερπληροφόρησης. Δυστυχώς υπάρχει η αμάθεια ή η ημιμάθεια. Είναι κακό το ότι ο καθένας βγαίνει και λέει κάνω μαθήματα και διδάσκει αυτά και θεωρούν οι άνθρωποι ότι γίνανε μελισσοκόμοι. Είναι κακό το ότι δεν υπάρχουν σταθερές δομές. Είχαμε και έχουμε στο μυαλό μας ότι έπρεπε να υπάρξει κάποια στιγμή κατοχήρωση επαγγέλματος, όχι κλειστό επάγγελμα, αλλά να έχει τα βασικά κάποιος για να λέει ότι ασκεί το επάγγελμα. Η Ομοσπονδία το προσπαθεί αυτό και με ημερίδες και με το περιοδικό κλπ. Να δώσει ό,τι γνώση μπορεί να μεταφερθεί έτσι. Γιατί πραγματικά είναι το α και το ω για να παράγουμε, το α και το ω για να σταθεί αυτός ο τόπος. Χρειάζεται γνώση. Άρα ουσιαστικά και εσείς ως έναν βαθμό κάνετε κάποια επιμόρφωση προς τους μελισσοκόμους που ενδεχομένως. Όταν μπορούμε να κάνουμε ημερίδες, αυτές τις κάνουμε πάντα, στηρίζουμε και τους συλλόγους κλπ. Και μέσα από τον κανονισμό ζητήσαμε και ζητάμε πάντα κάθε χρόνο να γίνεται η εκπαίδευση. Δηλαδή και τώρα έχουμε στο πρόγραμμά μας, μόλις κλείσουμε το θέμα με την συνέχιση της λειτουργίας του Κέντρου Μελισσοκομείας, μιας και δεν βγήκαν ακόμη υπουργικές αποφάσεις, σκοπεύω να ζητήσω τα ίδια τα κέντρα μελισσοκομείας να διαθέτουν ένα σημαντικό χρόνο της θητείας τους στο να εκπαιδεύουν διαρκώς αυτούς που θέλουν, βεβαίως γύρω από τη μελισσοκομεία. Είναι σημαντικό δηλαδή το να την ξέρουν τη δουλειά και ας την κάνουν που μπορούν. Αν δεν δοκιμάσεις, δεν ξέρεις αν μπορείς. Να την ξέρουν, να τη μαθαίνουν. Είναι πολύ σημαντικό. Και να σας πω, πριν σας είπα και για τη λογική της συνύπαρξης. Εμείς κάναμε πέρυσι σαν Ομοσπονδία 3 ημερίδες με τους καλλιεργητές της περιδοειδών. Ότι μπορούν να συνεχίσουν να καλλιεργούν αυτό που και εμείς πηγαίνουμε στις μελισσές μας και μαζεύουμε το μέλι και αυτοί να ζουν χρησιμοποιώντας διαφορετικά φάρμακα. Δεν παίζουμε παιχνίδια εμείς με τις εταιρείες, ποια εταιρεία βγάζει το ένα φάρμακο το άλλο. Εμείς λέμε με το πόσο καταστροφή δημιουργεί και το πόσο καλό κάνει. Αυτά πρέπει να τα ισορροπούμε. Και σε αυτό το παιχνίδι είμαστε μέσα, ότι τα νοικοτεινιδοί μας καταστρέφουν. Οι ίδιες εταιρείες θα πουλήσουν και άλλα φάρμακα. Δεν θα γίνουμε εμείς η παραγωγή. Λοιπόν, να τελειώνουμε με αυτά που είναι καταστροφικά για μας και για το περιβάλλον. Θέλουμε δηλαδή η γνώση να υπάρχει. Όταν υπάρχει γνώση, δεν έχεις εχθρούς, δεν έχεις προβλήματα. Λιγοστεύουν τα προβλήματα. Είναι δεκτικοί οι καλλιεργητές απέναντι σε αυτή τη γνώση να έχουν, να ξέρουν τι πρέπει να χρησιμοποιούν, τι δεν πρέπει στη λογική της συνύπαρξης που λέτε? Δεν είναι, γιατί δεν τους αφήνουν οι εταιρείες να σκεφτούν. Όπως ξέρετε, βομβαρδίζονται διαρκώς από τα μέσα ενημέρωσης με τους σπόρους, με τα φυτοφάρμακα, με τα λιπάσματα, με τα μοντέλα. Όταν τους σωθούν σε έναν δρόμο, είναι δύσκολο να ξεφύγουν από εκεί. Χρειάζεται πολύ μεγάλη δύναμη. Γι' αυτό και δεν τους αποδίδουμε ευθύνες. Γι' αυτό και δεν λέμε ποτέ, αν είχαν αυτή μυαλό. Εμείς λέμε ότι πρέπει να προσπαθήσουμε και εμείς να συμβάλλουμε να αλλάξουν λίγο στον τρόπο σκέψης, αλλά απαιτούμε πάντα και από την επίσημη πολιτεία, η οποία έχει την ευθύνη να καθοδηγήσει. Όμως πρέπει να καταλάβουν ότι είναι ένα πρόβλημα και ότι πρέπει να βλέπουν και τον άλλον που δίπλα. Οι μελισσοκόμοι δίπλα, όταν δεινοπαθούν, πρέπει να καταλάβουν ότι κάτι δεν κάνουν καλά κι αυτοί. Κλείνοντας, να δούμε λίγο και τι γίνεται με τον κανονισμό στον οποίο αναφερθήκατε, με τα τριετή προγράμματα, σε τι φάση βρισκόμαστε? Είναι ένα σημείο που πονάει πάρα πολύ. Με την οικονομική κρίση, τα τριετή προγράμματα στην Ελλάδα μετατράπηκαν σε μονοετή. Βέβαια, φέτος ξεκινάει το νέο τριετές. Από την 1η Σεπτέμβρη ξεκίνησε ουσιαστικά. Έχουν παρέλθει
έχει παρέλθει αρκετός χρόνος και δεν υπάρχει ούτε μία υπουργική απόφαση για αυτό. Η λογική είναι να γίνει ο προϋπολογισμός ο κεντρικός, να γίνει ο προϋπολογισμός του Υπουργείου Γεωργίας και μετά θα βγάλουμε την κοινή υπουργική απόφαση και μετά θα βγουν οι αποφάσεις και φτάσαμε τη χρονιά που τελειώνει, φτάσαμε τον Αύγουστο μήνα που τελείωνε το 12ετές η χρονιά να έχουμε την έγκριση για τις δαπάνες και για τις δράσεις. Ζητάμε επίμονα συνάντηση με τον Υπουργό, είναι ο μόνος κανονισμός που στηρίζει την ελληνική μελισσοκομεία. Πρέπει να λυθούν βασικά προβλήματα όπως προανέφερα, αφορούν τα κέντρα μελισσοκομείας, αφορούν τον τρόπο που σκεφτόμαστε και πού πηγαίνουμε, γιατί από τα απλά πράγματα φαίνεται που θέλει να πάει η ελληνική μελισσοκομεία, είναι κάτι το οποίο ζητάμε και επίμονα εδώ και πολύ καιρό συνάντηση με τον Υπουργό. Ελπίζω ότι θα την πετύχουμε τις επόμενες μέρες. Πιστεύω ότι και η εκπομπή σας θα είναι μια βοήθεια στο να αναγκαστούν να μας δεχτούν, να μας ακούσουν και να δώσουν και λύσεις. Δεν είναι μόνο να μας ακούσουν, δεν είναι μόνο το να πάμε. Αν είναι μόνο να πάμε, δεν χρειάζεται να πάμε. Έχουμε συνηθίσει και να ζούμε και χωρίς να τους βλέπουν και να μας βλέπουν. Ο κανονισμός αυτός έχει δώσει πάρα πολλά. Γιατί δεν είναι μόνο η βοήθεια στο μελισσοκόμο, δεν είναι μόνο τα κέντρα μελισσοκομείας. Έχουμε κονδύλι που γίνεται έρευνα. Πετυχημένη όχι, η έρευνα όμως είναι απαραίτητη γιατί κάτι έχει να δώσει πάντα. Μέσα από αυτό χρηματοδοτείται ένα μέρος από τις δαπάνες που πάνε για τις αναλύσεις του μελιού. Είναι σημαντικό. Πρέπει και το τριετές πρόγραμμα αυτό να τρέξει άμεσα, γιατί είναι η μόνη βοήθεια και ελπίζουμε ότι θα μας στηρίξει η ελληνική πολιτεία να διεκδικήσουμε από την Ευρώπη και για επίδομα επικονής, όπως το έχω ζητήσει επίμονα τα 2 τελευταία χρόνια σαν Ομοσπονδία, γιατί πιστεύω ότι είναι κατάλληλες οι συνθήκες. Οι Ευρωπαίοι τα βλέπουν θετικά όλα αυτά. Φτάνει να υπάρχει ειλικρίνεια από πίσω και αποτέλεσμα. Θέλουν δηλαδή ό,τι θετικό υπάρχει να το βοηθήσουν και να το σώσουν. Και βέβαια να μην ξεχάσω ότι υπάρχει και άλλος κανονισμός που είναι για τα μικρά νησιά, το οποίο δεν μας ρωτάνε μας σαν Ομοσπονδία, έχουν καταφέρει και το έχουν βάλει και τρέχει από μόνος τους. Εκείνους είναι χρηματοδοτούμενους απόλυτα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πιστεύω, κλείνοντας, ότι η μελισσοκομεία έχει μέλλον. Έδωσε και μπορεί να δώσει πάρα πολλά και ειδικά την κρίσιμη οικονομική περίοδο που ζούμε, αλλά χρειάζεται να μάθουν οι πολιτικοί και οι υψηλά ιστάμενοι υπάλληλοι να ακούνε τους μελισσοκόμους. Η Ομοσπονδία φιλοδοξεί να συνεχίσει να είναι ένας εκπρόσωπος των μελισσοκόμων και σύμβολος της πολιτείας. Δεν ζούμε και δεν κινούμαστε στα στενά συνδικαλιστικά πλαίσια όπως είχαν μάθει. Φωνάζουν συνδικαλιστές τα συμφέροντά τους. Όχι, δεν έχουμε να ξεχωρίσουμε τίποτε και τα συμφέροντά μας ξέρουμε καλά ότι δεν είναι με τα συμφέροντα των πολλών. Αξίζει να αναφερθεί τέλος ότι ένα ακόμη ζήτημα που απασχολούσε τους μελισσοκόμους και την Ομοσπονδία, αυτό της υποχρεωτικής αναγραφής της χώρας προέλευσης του μελιού στην ετικέτα, λύθηκε σχεδόν 1 χρόνο πριν με κοινή υπουργική απόφαση που υποχρεώνει πλέον η χώρα ή οι χώρες προέλευσης στις οποίες έγινε η συγκομιδή του μελιού να αναγράφονται στην επισήμανσή του. Είστε κτηνοτρόφος, ξεκινάτε τώρα, θέλετε να παράγετε το δικό σας τυρί. Η εταιρεία Belgomilk σας δίνει τη λύση. TyroBox, το μικρό τυροκομείο με τις μεγάλες αποδόσεις. TyroBox από την Belgomilk, για να γίνετε κύριοι του εαυτού σας. Μπορείτε να το εντάξετε στο πρόγραμμα Leader. Η Belgomilk αναλαμβάνει την κατάθεση του φακέλου. Στην εταιρεία Belgomilk μπορείτε ακόμη να βρείτε παγολεκάνες σε πολύ οικονομικές τιμές. Απλά ζητήστε τες. Αγκρόσιτος, σποροπαραγωγική στη Χαλκιδική. Συγκεντρώνουμε σκληρό και μαλακό σιτάρι.
Κριθάρι και βρώμη. Κάνουμε συμβολεακή γεωργία κριθαριού με την αθηναϊκή ζυθοποιία. Σε εμάς μπορείτε να βρείτε σκληρό σιτάρι Σιμέτο και Κλαούντιο, μαλακό σιτάρι Δίον και Γεκόρα, κριθάρι Σακύρα, βρώμη και το μοναδικό σιτάρι Ζέα. Διανομές σε όλη την Ελλάδα με ιδιόκτητο φορτηγό. Αγκρόσιτος, παραγωγή και εμπορία πιστοποιημένων σπόρων. Πρατήριο υγρών καυσίμων Τσαρούχας Φώτης στην είσοδο της Πορταριάς. Πετρέλαιο θέρμανσης και κίνησης, καυσόξυλα και πέλετ, μοναδικές τιμές και άριστη ποιότητα. Σε μας μπορείτε να βρείτε λιπαντικά, ανταλλακτικά, αεροψάλιδα, αλυσοπρίωνα στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Πρατήριο υγρών καυσίμων Τσαρούχας Φώτης στην είσοδο της Πορταριάς. Extreme hairstyle. Στα νέα μουδανιά. Extensions, body piercing. Τρέσες. Tribal. Κομμώσεις. Extreme hairstyle. Στα νέα μουδανιά.